Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο καιρού της ελληνικής τηλεόρασης 3. Μεγάλη μας χαρά που είστε και απόψε εδώ μαζί μας, ειδικά απόψε, στην τελευταία ημέρα του 2008. Το 2008 φαίνεται να δίνει τη σκητάλη στο 2009 με πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, κυρίως κατά τη διάρκεια της νύχτας και νωρίς το πρωί, που ήδη έχουμε σε αρκετές περιοχές της κεντρικής και της βόρειας ηπειρωτικής χώρας, όχι μόνο της ορεινής αλλά και της παιδινής. Θα δείτε σε λίγο τις θερμοκρασίες. Όσον αφορά τώρα τις καιρικές συνθήκες κατά τη διάρκεια της ερχόμενης νύχτας, με τη μετάβαση στην καινούργια ημέρα, στον καινούργιο μήνα και στο καινούργιο έτος, δεν φαίνεται τα πράγματα να κυλούν άσχημα για το μεγαλύτερο τμήμα της χώρας. Κάποιες τοπικές βροχές περιμένουμε στις Κυκλάδες και στα βόρεια της Κρήτης. Η αυριανή ημέρα, η καινούργια ημέρα και το καινούργιο έτος θα ξεκινήσει με πολύ καλές καιρικές συνθήκες, ήλιο με δόντια. Περιμένουμε στις περισσότερες περιοχές της χώρας, με εξαίρεση τα νότια νησιωτικά τμήματα. Και κάποιες αραιές συννεφιές όμως αναμένουμε προς το τέλος της αυριανής ημέρας στην δυτική, βόρειο-δυτική Ελλάδα, που θα έχουν την τάση να πυκνώνουν όλο ένα και περισσότερο. Θα δούμε τι θα αλλάξει την Παρασκευή και μετά, όλα αυτά σε λίγο. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά στη φωτογραφία του μετεωρολογικού δορυφόρου και να δούμε τα μεγαλύτερα διαστήματα με ηλιοφάνεια που εντοπίζονταν σήμερα από το πρωί μέχρι και τις απογευματινές ώρες. Εδώ στα βόρεια και τα δυτικά είχαμε τα μεγαλύτερα λοιπόν διαστήματα με ηλιοφάνεια, με τσουχτερό κρύο, κυρίως στη Δυτική Μακεδονία, κυρίες και κύριοι, όπου στην Πτολεμαΐδα ακόμα και αργά το μεσημέρι ο Ιδράργυρος δεν κατάφερε να ξεπεράσει και τους -2 βαθμούς Κελσίου, ενώ νωρίς το πρωί σήμερα η ίδια πόλη Πτολεμαΐδα είχε -18 ολόκληρους βαθμούς Κελσίου. Πολικό κρύο στη Δυτική Μακεδονία και αυτή την ώρα η θερμοκρασία στη Δυτική Μακεδονία έπεσε και κάτω από τους -10 βαθμούς. Τώρα, περισσότερη συννεφιά. Όπως βλέπετε, είχαμε κυρίως εδώ στην ανατολική ηπειρωτική χώρα, όπως αναμέναμε, και σε περιοχές του Αιγαίου μέχρι και τα βόρεια της Κρήτης, όπου εκδηλώθηκαν και εκδηλώνονται κάποια ασθενή τοπικά φαινόμενα. Περισσότερη ζέστη, σε εισαγωγικά, αν θέλετε, εδώ στα νότιο-ανατολικά νησιωτικά τμήματα, πιο μαλακός ο καιρός, όπου στα Δωδεκάνησα τα θερμόμετρα έδειξαν και 11 με 12 βαθμούς Κελσίου. Το κρύο ήταν αισθητό πάντως στο Αιγαίο εξαιτίας του ενισχυμένου βοριά, ο οποίος θα αρχίσει να ξεσθενεί ακόμα περισσότερο κατά τη διάρκεια των νυχτερινών ωρών. Και κοιτώντας αυτά τα σύννεφα, για να δούμε και τα βροχοφόρα νέφη, τι θα μας δείξουν για τις επόμενες 24 ώρες, αλλά μέχρι και την Δευτέρα. Και βλέπετε ότι η πρωτοχρονιά κατά τη διάρκεια της αυριανής ημέρας θα κυλήσει λοιπόν ο καιρός πολύ καλός με ηλιοφάνεια, όπως σας είπαμε. Δείτε όμως την έλευση αυτού του βαρομετρικού χαμηλού από τα βόρεια-δυτικά της χώρας μας, το οποίο νωρίς το πρωί της Παρασκευής θα έχει κάνει αισθητή την παρουσία του εδώ στη δυτική, βορειοδυτική και βόρεια Ελλάδα. Οι Μακεδόνες, τοπικά και οι Θρακιώτες, αλλά και οι Ηπειρώτες στα πιο ορεινά τμήματα, μην εκπλαγούν τις πρώτες πρωινές ώρες της Παρασκευής από κάποια πρόσκαιρη χιονόπτωση ακόμα και σε παιδινές περιοχές της Βόρειας Ελλάδας. Θα χιονίσει φυσικά και στα υπόλοιπα ορεινά της Ηπείρου και της Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και της Θεσσαλίας. Πρόσκαιρα ίσως και στα πιο σε περιοχές με χαμηλό υψόμετρο, στην Καρδίτσα και στα Τρίκαλα. Μην εκπλαγείτε λοιπόν την Παρασκευή το πρωί από αυτή την πρόσκαιρη χιονόπτωση, γιατί ο καιρός μέσα στην Παρασκευή μέχρι και το απόγευμα θα έχει βελτιωθεί. Δείτε, τα βροχοφόρα νέφη διαλύονται, θα μαλακώσει ο καιρός πρόσκαιρα την Παρασκευή στην Βόρεια Ελλάδα. Κάποιες βροχές θα επιμείνουν στα δυτικά και στα ανατολικά. Δείτε όμως το Σάββατο, από το Σάββατο και κατά τη διάρκεια της Κυριακής, περιμένουμε εκ νέου επιδείνωση του καιρού με αρκετές και κατά τόπους έντονες βροχές στο μεγαλύτερο κομμάτι της χώρας, οι οποίες στην Βόρεια Ελλάδα εξαιτίας των πιο χαμηλών θερμοκρασιών, θα δείτε, θα μεταφράζονται και σε χιόνια, ακόμα και σε περιοχές παιδινές της Μακεδονίας, της Θράκης και πιθανώς την Κυριακή να έχουμε και σε κάποιες παιδινές περιοχές της Δυτικής και Βόρειας Θεσσαλίας χιονοπτώσεις. Θα τα δούμε όλα αυτά λοιπόν σε λίγο για να δούμε πώς θα κυλήσει η πρωτοχρονιά, η μετάβαση στη νέα ημέρα, στο νέο μήνα αλλά και στο νέο έτος. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, λοιπόν, περιμένουμε εξάστερια σχεδόν παντού, με πολύ λίγα σύννεφα στα Επτάνησα, τοπικές συννεφιές μόνο στις Ποράδες, όπου ίσως ψυχαλίσει, όπως και στα ανατολικά και τα βόρεια της Αττικής. Ενώ στην περιοχή των Κυκλάδων και στα βόρεια της Κρήτης η συννεφιά, μέχρι και λίγο μετά τα μεσάνυχτα, θα είναι αρκετά πυκνή. Τόσο πυκνή που ίσως αφήσει και κάποιες ασθενείς τοπικές βροχές μέχρι και τα βόρεια-βορειοδυτικά της Κρήτης, κυρίως στα Χανιά και στο Ρέθυμνο, και κάποιες ασθενείς χιονοπτώσεις πάνω από τα 800 και με 900 περίπου μέτρα, όσον αφορά το υψόμετρο. Η αυριανή ημέρα τώρα, από το πρωί μέχρι και το μεσημέρι, πώς θα ξεκινήσει η πρωτοχρονιά, 1η Ιανουαρίου του 2009. Περιμένουμε να ξεκινήσει με ηλιοφάνεια, ήλιο με δόντια παντού, τσουχτερό το κρύο. Θα δείτε σε λίγο τις θερμοκρασίες. Και δείξτε προσοχή, κυρίες και κύριοι, εδώ στο εσωτερικό της Μακεδονίας και κυρίως στα πιο ορεινά τμήματα της Δυτικής Μακεδονίας και της Ηπείρου. Δεν αποκλείεται να έχουμε και κάποιες τοπικές ομίχλες και σε συνδυασμό με τις χαμηλές θερμοκρασίες θα κάνουν το οδόστρωμα επικίνδυνα ολισθηρό. Κατά τα άλλα, στην υπόλοιπη χώρα, λίγα τα σύννεφα, λίγο
λίγο πιο πυκνά αυτά νωρίς το πρωί και πάλι στα νότια των Κυκλάδων και στα βόρεια της Κρήτης, όπου θα έχουμε τοπικά φαινόμενα. Ενώ τα μεγαλύτερα διαστήματα με ηλιοφάνεια στο Αιγαίο τα περιμένουμε και πάλι στις πολύ νοτιοανατολικές νησιωτικές περιοχές. Ενώ στην Δυτική Ελλάδα ήδη μέχρι και το μεσημέρι θα κάνουν την εμφάνισή τους κάποια σύννεφα, τα οποία κατά περιόδους θα πυκνώνουν λίγο περισσότερο, κυρίως εδώ στα βόρεια του Ιωνίου και στα παράλια της Ηπείρου. Γιατί? Μετά το μεσημέρι, δείτε την εξέλιξη. Ο καιρός θα ανοίξει ακόμα περισσότερο σε όλη σχεδόν την ανατολική νοτιοανατολική Ελλάδα. Θα κυριαρχήσει η ηλιοφάνεια. Στη δυτική χώρα όμως, όπως είδαμε και στα βροχοφόρα νέφη, περιμένουμε περισσότερη συννεφιά από το απόγευμα και μετά, η οποία θα πυκνώνει όλο και περισσότερο, θα βαδίζουμε προς το βράδυ και μάλιστα πολύ αργά το βράδυ αναμένεται να βρέξει ασθενώς αρχικά, κυρίως εδώ στα βόρεια τμήματα του Ιωνίου. Οι άνεμοι θα παραμείνουν και αυτοί εξασθενημένοι αύριο σε ολόκληρη την Ελλάδα από το πρωί μέχρι και το μεσημέρι. Περιμένουμε το πολύ 2 με 3 μποφόρ από διάφορες γενικά διευθύνσεις στα δυτικά, κυρίως από δυτικές βορειοδυτικές, και στα βόρεια κατά τόπους άπνοια, και αυτό θα ευνοήσει και το σχηματισμό τοπικά για ομίχλες. Ενώ στη νότια νοτιοανατολική νησιωτική Ελλάδα ο βοριάς θα φτάνει τα 4 με 5 και τοπικά και τα 6 μποφόρ στα Δωδεκάνησα κατά τη διάρκεια της ημέρας, και κυρίως μετά το μεσημέρι προς το απόγευμα περιμένουμε οι άνεμοι να στραφούν στο μεγαλύτερο κομμάτι της Ελλάδας, σε νοτιάδες, νοτιοδυτικούς πιο συγκεκριμένα, που τοπικά θα φτάσουν στα νοτιοδυτικά του Αιγαίου και στην θάλασσα των Κιθήρων και τα 5 μποφόρ. Μόνο στα Δωδεκάνησα το εξάρι το περιμένουμε από βορειοδυτικές διευθύνσεις μέχρι και αργά το βράδυ αύριο πρωτοχρονιά. Για να πάμε να δούμε τώρα πώς θα γίνει η έλευση του νέου έτους από πλευράς θερμοκρασιών, και δείτε πόσο χαμηλές θα είναι οι θερμοκρασίες μέσα στη νύχτα και νωρίς το πρωί αύριο. Αυτή την ώρα, όπως σας είπα, στη Δυτική Μακεδονία έχουμε και κάτω από -10 βαθμούς. Κατά μέσο όρο περιμένουμε -14 με -7 στην βόρεια ηπειρωτική χώρα, -7 με 0 στα υπόλοιπα ηπειρωτικά και δυτικά, 0 με 7 βαθμούς στα νησιά του Αιγαίου. Βλέπετε εντυπωσιακές θερμοκρασιακές διαφορές μεταξύ νότιο-ανατολικής και δυτικής βορειοδυτικής Ελλάδας. Το μεσημέρι πάντως ο καιρός κάπως θα μαλακώσει, θα σπάσει όπως λέμε λίγο το κρύο, κυρίως στα παιδινά. Στη Βόρεια Ελλάδα περιμένουμε το πολύ όμως 6 με 7 βαθμούς, στα κεντρικά και τα νότια 6 με 13 βαθμούς Κελσίου, 13 βαθμούς και στα υπόλοιπα κατά μέσο όρο βαθμούς ανησιωτικά τμήματα της χώρας μας. Τα ορεινά πάντως εδώ δεν θα έχουμε και πάλι πάνω από 2, το πολύ 3 βαθμούς Κελσίου, ακόμα και αργά το μεσημέρι. Μια φωτοελιστική ματιά τώρα στο καιρό της Θεσσαλονίκης. Κατά τη διάρκεια της νύχτας περιμένουμε εξαστεριά, πολύ κρύο μέχρι και τα μεσάνυχτα. Τα θερμόμετρα θα πρέπει να παίζουν γύρω στο 0 με +1 βαθμούς. Ενώ η αυριανή μέρα θα ξεκινήσει και θα κυλήσει με ηλιοφάνεια, φοβερή διάβγεια και ορατότητα. Προς το απόγευμα, κάποιες αραιές συννεφιές θα τις δούμε να πυκνώνουν λίγο περισσότερο. Οι άνεμοι ασθενείς, κάπως αυξημένη σχετική υγρασία αύριο το πρωί, και η θερμοκρασία τις πρώτες πρωινές ώρες και πάλι στους -5. Το μεσημέρι περιμένουμε +7 βαθμούς στο κέντρο της πόλης. Στην Αττική, η αυριανή μέρα και η νύχτα βασικά θα κυλήσει ομαλά με κάποια σύννεφα στα ανατολικά και τα βόρεια τμήματα, αλλά η αυριανή ημέρα θα κυλήσει με λιγότερα σύννεφα, θα ξεκινήσει τουλάχιστον με λιγότερα σύννεφα και μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια. Τα σύννεφα αυτά θα πρέπει να έχουν διαλυθεί προς το μεσημέρι και μετά και θα επικρατήσει καλοκαιρία με ηλιοφάνεια και πολύ καλή διάβγεια και ορατότητα. Οι άνεμοι θα στραφούν σε δυτικούς νοτιοδυτικούς γύρω στα 2 με 3 μποφόρ, και εδώ κάπως αυξημένη σχετική υγρασία νωρίς το πρωί. 0 βαθμούς περιμένουμε νωρίς το πρωί στο κέντρο της πόλης και 11 βαθμούς αργά το μεσημέρι επίσης στο κέντρο της Αθήνας. Υπολογίστε 2 με 3 βαθμούς πιο χαμηλές θερμοκρασίες για τα βόρεια προάστια και κατά τη διάρκεια της νύχτας και αύριο το μεσημέρι. Στην Πάτρα τώρα. Η πρωτοχρονιά, καινούργια ημέρα, θα ξεκινήσει επίσης με ηλιοφάνεια και τσουχτερό κρύο, πολύ καλή και ορατότητα. Μετά το μεσημέρι προς το απόγευμα όμως εδώ στην Πάτρα περιμένουμε κάποια σύννεφα να πυκνώνουν από τα δυτικά, βορειοδυτικά, κατά τόπους και κατά περιόδους λίγο περισσότερο. Δεν πρόκειται να αφήσουν όμως κανένα φαινόμενο. Οι άνεμοι ασθενείς, αυξημένη και εδώ η σχετική υγρασία νωρίς το πρωί, και εδώ σχετικό κρύο 0 τις πρώτες πρωινές ώρες, 11 με 12 όμως βαθμούς περιμένουμε αργά το μεσημέρι στο κέντρο της Πάτρας. Για να δούμε μεγεθυμένη την μετεοπορία που παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον τουλάχιστον και για την βόρεια αλλά και για τις υπόλοιπες περιοχές από πλευράς βροχών. Για τη Βόρεια Ελλάδα από πλευράς χιονοπτώσεων. Η Παρασκευή 2 του μηνός θα, όπως είπαμε και με τα βροχοφόρα νέφη, θα ξεκινήσει νωρίς το πρωί με κάποιες χιονοπτώσεις ακόμα και σε παιδινές περιοχές της Μακεδονίας και κατά τόπους και στην Θράκη. Μην εκπλαγείτε λοιπόν με σας ξαφνιάσει κάποια πρόσκαιρη χιονόπτωση ακόμα και στα παιδινά στην Μακεδονία
την Παρασκευή το πρωί. Και κατά τόπους και στη Θράκη, στα ορεινά θα χιονίσει επίσης τις πρωινές ώρες της Παρασκευής της Μακεδονίας, της Ηπείρου και της βορειοδυτικής Θεσσαλίας, όπως και στην Θράκη. Ο καιρός όμως μέσα στην Παρασκευή, να θυμάστε, θα ανοίξει, θα παρουσιάσει βελτίωση και θα μαλακώσει αρκετά. Προς το μεσημέρι της Παρασκευής περιμένουμε, θα δείτε, θερμοκρασίες έως και 6 με 7 και τοπικά 8 βαθμούς Κελσίου. Στην υπόλοιπη χώρα θα έχουμε βροχές την Παρασκευή μέχρι και το μεσημέρι στα δυτικά, κατά τόπους λίγο περισσότερες στα βορειοδυτικά. Θα βρέξει και στα υπόλοιπα ανατολικά, βορειοανατολικά, θαλάσσια, παραθαλάσσια και παιδινά τμήματα. Στα νότια, νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα θα συννεφιάσει, μικρότερη πιθανότητα να βρέξει, όπως μικρή είναι η πιθανότητα να βρέξει την Παρασκευή και στην Αττική, όπου θα έχουμε και μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια εκεί και πολύ μαλακό καιρό. Για το Σάββατο όμως, για δείτε την εξέλιξη. Είπαμε από τη Δευτέρα, τονίζουμε εδώ στην ελληνική τηλεόραση 3. Την αλλαγή του καιρού περιμένουμε κατά τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου. Αναμένεται κακοκαιρία το Σάββατο με βροχές και καταιγίδες στις περισσότερες περιοχές. Στην Κρήτη ο καιρός θα είναι άστατος, δηλαδή περιμένουμε και κάποια ανοίγματα στον καιρό. Και στην Αττική θα έχουμε μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια μέσα στο Σάββατο, τουλάχιστον μέχρι και το απόγευμα. Στη Βόρεια Ελλάδα όμως θα ξεκινήσουμε με χιονοπτώσεις ήδη προς το μεσημέρι. Στα ορεινά, ημιορεινά τμήματα και από το απόγευμα προς το βράδυ και σε παιδινές περιοχές, στις παιδινές περιοχές της Μακεδονίας και της Θράκης. Και πολύ αργά το βράδυ, κατά τη διάρκεια της νύχτας προς την Κυριακή, χιόνια αναμένεται να πέσουν και σε παιδινά τμήματα, κυρίως της Δυτικής και της Βόρειας Θεσσαλίας. Θα χιονίσει και στα υπόλοιπα ορεινά της υπηρετικής χώρας. Για την Κυριακή, τουλάχιστον μέχρι και το απόγευμα, να υπολογίζουμε εδώ στη Βόρεια Ελλάδα με χιονοπτώσεις ακόμα και σε παραθαλάσσια τμήματα της Μακεδονίας. Τοπικές θα είναι οι χιονοπτώσεις, πιο τοπικές όπως βλέπετε στην Θράκη και στην Ανατολική Μακεδονία. Χιονοπτώσεις θα σημειωθούν και στα υπόλοιπα ορεινά τμήματα της υπηρετικής χώρας και στη Θεσσαλία σε περιοχές με πολύ χαμηλό υψόμετρο, στα παιδινά των νομών Καρδίτσας, Τρικάλων και πιθανώς και στα βόρεια παιδινά τμήματα του νομού Λάρισσας. Οι βροχές θα διατηρηθούν στην υπόλοιπη χώρα και οι άνεμοι, βλέπετε, από βόρειες διευθύνσεις στην Κυριακή θα στραφούν παντού και θα φτάσουν τα 5 με 6 μποφόρ. Το Σάββατο είδατε πόσο ενισχυμένοι θα είναι οι βοριάδες στα βόρεια κυρίως τμήματα της Ελλάδας. Από την Κυριακή το απόγευμα όμως προς το βράδυ περιμένουμε σταδιακή βελτίωση του καιρού από τα βορειοδυτικά, δυτικά, βορειοδυτικά και έτσι. Την Δευτέρα, 5 του μηνός, ο καιρός θα πρέπει να έχει παρουσιάσει βελτίωση πρόσκαιρη σε ολόκληρη την Ελλάδα και οι άνεμοι θα στραφούν σε νοτιάδες και η θερμοκρασία θα ανέβει λίγο. Θα τη δούμε αυτή και στην βόρεια χώρα. Φαίνεται όμως με τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία, κυρίες και κύριοι, τα πιο φρέσκα που διαθέτουμε, δυστυχώς δεν θα είμαστε και αύριο και μεθαύριο εδώ για να σας δώσουμε την πορεία του καιρού για την ερχόμενη εβδομάδα. Φαίνεται όμως, επαναλαμβάνω, μετά από τη μια πρόσκαιρη βελτίωση θα παρουσιάσει ο καιρός την Δευτέρα μια νέα ατμοσφαιρική διαταραχή. Από την Ιταλία θα πρέπει να κινηθεί κατά τη διάρκεια της νύχτας της Δευτέρας προς την Τρίτη ανατολικότερα και θα πρέπει να προκαλέσει εκ νέου κακοκαιρία στην χώρα μας με βροχές, καταιγίδες, έντονα καιρικά φαινόμενα στις περισσότερες δυτικές, κεντρικές και νότιες περιοχές και πυκνές χιονοπτώσεις, όχι μόνο σε ορεινές περιοχές της Βόρειας Ελλάδας, αλλά και σε περιοχές με πολύ χαμηλό υψόμετρο της Μακεδονίας και της Θράκης. Θα έχουμε εκ νέου, μάλλον την Τρίτη, στροφή των ανέμων σε βοριάδες και η θερμοκρασία θα ξαναπέσει στην βόρεια κυρίως χώρα. Για να δούμε τώρα τη θερμοκρασία για τις επόμενες ημέρες. Βλέπετε πόσο κρύο θα κάνει στα υπόλοιπα κεντρικά και τα βόρεια Βαλκάνια, όπως και στην Βόρεια Ελλάδα, ήδη το Σάββατο 3 του μηνός. Μέχρι και το ύψος περίπου της Θεσσαλίας. Από τη Λαμία και νοτιότερα θα είναι πολύ πιο μαλακός ο καιρός ήδη από το Σάββατο. 15, 16 έως και 17. Και στα δυτικά, εδώ στην Πάτρα, περιμένουμε 15 βαθμούς. Από τη Λάρισα και Θεσσαλονίκη, το πολύ το Σάββατο να έχουμε 3 με 4 βαθμούς. Με τάση να πέσει ο υδράργυρος κατά τη διάρκεια της νύχτας του Σαββάτου προς την Κυριακή, όπου περιμένουμε και τα χιόνια στα παιδινά τμήματα της Βόρειας Ελλάδας. Την Κυριακή τώρα, δείτε, -4 στη Δυτική Μακεδονία, 0 στη Θράκη, 2 το πολύ σε Θεσσαλονίκη και Λάρισα. Από την Αττική και πάλι και νοτιοανατολικότερα, κυρίως στις Κυκλάδες και στην Κρήτη, περιμένουμε και 17. Ενώ για την Δευτέρα ο καιρός θα μαλακώσει, όπως είπαμε, παντού. Θα σημειώσει άνοδη θερμοκρασία πρόσκαιρη, με τη στροφή των ανέμων σε νοτιάδες και τα μεγάλα διαστήματα τα πρόσκαιρα με ηλιοφάνεια. Την Τρίτη όμως, αν όλα κυλήσουν όπως θα θέλουν τα περισσότερα προγνωστικά μοντέλα, περιμένουμε εκ νέου βαρύ χειμωνιά στην Βόρεια Ελλάδα με σημαντική πτώση θερμοκρασίας. Ενώ μόνο στα πολύ νότια νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα ο καιρός θα παραμείνει και την Τρίτη αρκετά έως πολύ μαλακός. Από όλους εμάς, και ειδικά από μένα, μια πολύ καλή πρωτοχρονιά και ακόμα καλύτερη χρονιά, κυρίες και κύριοι, και ας ελπίσουμε να έχουμε όσο δυνατόν λίγα και λιγότερα ακραία καιρικά φαινόμενα. Ένα καλό βράδυ, θαυμάσιο βράδυ σε όλους.